Ήταν ακόμη παιδί πρωτού μπει μέσα στα κόλπα άπαλος. Αλυτάκος μάλλον μπερδεμένος ύπνος άγαλος. Ήθελε η ζωή του να αποκτήσει ενδιαφέρον, φέροντας τη γνώμη να κοιτάξει το συμφέρον. Είχε φίλους που του παίζαν συνεχώς που σχέση χάθηκε απ' την παρέα και ξανά δεν του στάθηκε. Έβρισκε τη γλύκα στην κλεψιά, αμαρτωλός μέχρι το κόκαλο γινόταν ο μικρός. Κρυφός απατεώνας, ψευτικές δικαιολογίες. Περνά για πλάκα αλλά δεν τον νοιάζαν οι αμαρτίες. Άραζε σε μια γωνιά και το πώς τότε ένα μπαγκάκι. Φορούσε ρούχα βρώμικα, τρυπιά ήταν τσιράκια. Αρπάζε τσάντες, πορτοφόλια να βρει κάπου ρευστό. Το χρωστό κι αυτό μια λέξη δανεικό κι αγυριστό με ένα ποδήλατο. Έκοβε βόλτες μέσα στην πόλη. Το μόνο που του έλειπε ήταν ένα πιστόλι. Κορόιδευε τους πάντες μες στα μάτια του σαν μάγος. Και μόλις έπαιρνε χαρτί την έκανε σαν γάτος. Εσκίζε κοριτσάκα που το παίζαν αγαθές. Ναυατζωμένος μες στον κόσμο του είχε ούτε εσύ το θες. Ο αλήτης δεν αλλάζει τι κι αν έφαγε στενή. Τι κι αν τα ναρκωτικά τον φτάσαν στην εντατική. Ο αλήτης θέλει μια ζωή γεμάτοχη γενή. Και πάντα μια πλευρά του θα τη βλέπεις μυστική. Ο αλήτης δεν αλλάζει τι κι αν έφαγε στενή. Τι κι αν τα ναρκωτικά τον φτάσαν στην εντατική. Ο αλήτης θέλει μια ζωή γεμάτοχη γενή. Και πάντα μια πλευρά του θα τη βλέπεις μυστική. Συνήθως θα τον βρεις ακόμα κι αν δεν τον ψάχνεις. Προσέχε με το βλέμμα σου όμως μην το παρακάνεις. Έχει χάσει την εμπιστοσύνη του για τους ανθρώπους. Ό,τι κερδίζει το κερδίζει βρωμίκα δίχως σκόπους. Πάντα πονηρό σαν αλεπού κατασπαράζει. Ότι βρεθεί στον δρόμο του πέφτει πάνω του και τα αρπάζει. Έχει μάθει να κερδίζει και ποτέ του να μην χάνει. Όποιοι τον ξέρουν και τον ήξεραν πάντα κότσους τους πιάνει. Ένα μπουκάλι ο καλύτερος του φίλος, συντροφιά και φύση μάνα του κοντά του προσφέρει παρηγοριά. Έφαγε κάγκελο, μυαλό δεν έβαλε πάλι στους δρόμους. Αντιθέτως συνεχώς μεταπρέπει και με τους νόμους. Δεν πιστεύει σε θεούς, σταυρούς, σκοπός, κοινά θρησκείες. Δεν ελπίζει σε θαύματα, δεν πατά σε εκκλησίες. Δεν είναι από εκείνους που χαζοκοιτάν βιτρίνες. Είναι από εκείνους που ψάχνουν το φαΐ μέσα σε καντίνες. Ενώ ο αλήτης μεγάλωσε, δεν άλλαξε καθόλου. Έγινε πιστός ακροατής αυτού του σόλου. Κι άτομα που το παίζετε άνθρωπα καταπεινά. Ψαχτείτε, ίσως με τον αλήτη να έχετε κοινά. Ο αλήτης δεν αλλάζει τι κι αν έφαγε στενή. Τι κι αν τα ναρκωτικά τον φτάσαν στην εντατική. Ο αλήτης θέλει μια ζωή γεμάτοχη γενή. Και πάντα μια πλευρά του θα τη βλέπεις μυστική. Ο αλήτης δεν αλλάζει τι κι αν έφαγε στενή. Τι κι αν τα ναρκωτικά τον φτάσαν στην εντατική. Ο αλήτης θέλει μια ζωή γεμάτοχη γενή. Και πάντα μια πλευρά του θα τη βλέπεις μυστική.